κι άλλο ένα Γιάννη στην Κρήτη με την Αφριγιά μου. Η κάμερα της εκπομπής βρέθηκε αυτή τη φορά στην Αθήνα. Κάλυψε αρκετές εκδηλώσεις. Σήμερα στην εκπομπή θα σας δείξουμε την εκδήλωση της εστίας Κρητών Χαϊδαρίου, την οποία θα δείτε ευθύς αμέσως. Πάμε φίλοι μου. Ήθελα καταρχήν να σας ευχαριστήσω για τη στήριξη που δίνετε στο σύλλογό μας. Αυτή είναι η τρίτη εκδήλωση μου του έτους. Και οι δύο προηγούμενες είχατε τη στήριξη και την αγάπη σας. Γι' αυτό και είναι επιτυχημένες. Και σήμερα χαιρόμαστε που είσαστε όλοι μαζί μας. Αυτή η στήριξη μας δίνει και εμάς τη δύναμη και το κουράγιο να προσπαθήσουμε περισσότερο, εγώ και το Διοικητικό Συμβούλιο, να καταφέρουμε να κάνουμε όσα καλύτερα και περισσότερα γίνεται ο σύλλογος. Οι στόχοι μας είναι πολλοί. Να καταφέρουμε να φέρουμε όλους τους χαϊδαριώτες στο σύλλογο, να αποκτήσουμε τεράστια δύναμη. Όσο περισσότεροι είμαστε, τόσο καλύτεροι. Επίσης, τους νέους μας να έρθουν κοντά στο σύλλογο, γιατί αυτό είναι το αύριο του συλλόγου. Χωρίς αυτούς δεν έχουμε μέλλον. Ήθελα να ευχαριστήσω επίσης από τις παρέες σας. Όσοι δεν είναι κριτικοί, οφείλουμε διπλάσια να σας ευχαριστήσουμε που δίνετε την αγάπη μας. Οι συμπατριώτες μας έχουμε βεβαίω την τόση της πατρίδας μας, αλλά και πάλι είμαστε καλά που είστε εδώ. Καλό λοιπόν όλους τους εκδότες, συνάντησα αρκετούς έξω που δεν είναι μέλη. Θα ήθελα να πηγάσουμε όλα από το σύλλογο να γραφτούν να αποκτήσουν περισσότερη δύναμη. Στις 14 Απριλίου έχουμε προγραμματίσει αιμοδοσία στο σύλλογο. Όσοι μπορείτε και θέλετε, καλό είναι να προσφέρουμε αίμα στο ήδη κακομαθημένο σύστημα υγείας μας. Επίσης, διατηρούμε δικό μας μητρό, τράπεζα αίματος, που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ό,τι γίνεται από το αίμα αυτό για προσωπικές οικογενειακές ανάγκες. Συμβούμε τους με την παρουσία τους. Οι κύριοι, Πατεράκης Μανώλης, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Κρητικών Σωματείων. Καλώς ήρθατε κύριε Πατεράκη. Ο πρόεδρος του ΕΓΑΜΕΟ, Ανδρέας Χρυσαρχάκης, με τη μεγάλη παρέα του. Ευχαριστούμε πολύ. Εδώ θα Ανδρέα, διπλό ευχαριστώ. Εδώ θα επισημάνω και κάτι άλλο. Ο Σύλλογος Εγκάλιων έχει οργανώσει η μερίδα με θέμα νέοι και παραβατικότητα. Στις 3 Απριλίου, στο πνευματικό κέντρο Γιάννης Ρίτσος. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα που απασχολεί όλους τους γονείς και καλό είναι να το παρακολουθήσουμε. Επίσης μαζί μας είναι ο Γιάννης Περάκης, πρόεδρος του Ιστορικού Λαϊκογραφικού Μουσείου Ελλάδο, πρόεδρος των Αφεντικών Αθήνας. Επίσης, Δημοτικός Σύμβουλος Ελλάδο, ο Δαγαλάκης ο Γιώργης, ο οποίος είναι και πρόεδρος των Αφεντικών. Ο Παπαδέλος Γιάννης, πρόεδρος του Παγιωτών της Άπεντρας. Ο Χρυσοφοράκης Γιώργος, πρόεδρος του Χρυσοφοδίου Ολυμπιακού. Ο Γιάννης
Τσολακίδης, για την κοινωνική πολιτεία που πρόσφατε στο σύνολό μας. Αυτή θα διατεθεί για την διαμόρφωση της αρχής σε στρατοκαθίσματα. Να ευχαριστήσω επίσης όλους τους κορυφούς που κατά καιρός στήριξαν και στηρίζουν την Εστία, όπως εταιρεία που κάνει τα ΕΜΕΡ. Και όσους ελέγχουν την αγκαιρματία, πρόσφερα δώρα για την αυτοχώρα χώρα μας. Σε λίγο θα βγουν κυρίες να δώσουν τους βαθμούς να είναι χωρισμένοι. Επίσης, μαζί μας είναι ο Φώτης Λουκάκη από την Παρίδια Εφημερίδα. Αφού κυρίες, να προσφέρουν τους βαθμούς, είναι λαχνή ανά εφτάδα, κάθε εφτάδα και δίδια ένα δώρο. Αυτά είναι τους καταλόγους σας, υπάρχουν εδώ να έχουν αξία. Το σύνολο των χρημάτων θα μαζευτούν, θα ενισχύσουν το ταμείο του συνόλου. Πρέπει να επισημάνω επίσης ότι στο χώρο μας, στο σύνολό μας, εξακολουθούν και διδάσκονται μαθήματα χορού, κριτικού χορού. Λοιπόν, εκεί δάσκαλοι μας είναι ο Αντώνης Δράκος και η Ζωή Κατσού. Υπάρχουν και τα μαθήματα μοίρας με τον Γιώργο τον Δαγανάκη. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους δασκάλους μας για το σπουδαίο του μαθητικού. Το Βαϊνινάκη των 7, Λαγμάδα έχει 10 ευρώ, λέει η αντιπρόεδρο. Και τους αδελφούς στα Βρακάκη για την υπέροχα αίθουσα που μας παρέχει και τους καλλιτέχνες μας στο πλέον Μαρδακά με την παρέα του που είμαι σίγουρος ότι θα μας δώσουν μια υπέροχη τελική πλευρά. Θα ξεκινήσουμε με τα απορρευτικά με συγκροτήματα. Πριν όμως θέλω να παρουσιάσω και τους συνεργάτες μου, δείπνα με την Ιζέτα ο Μανώλης ο Μουλάκης, γραμματέας, δημοσίου γραμματέας. Ο Μανώλης Μαρουσάκης, γραμμίας. Η Ελένη Κόλια, υπεύθυνη σχολών και έφορος. Ο Μύρτος Κυριακάκης, έφορος. Και ο Θεοδωρής Μορκιαδάκης, έφορος. Τους ευχαριστώ προσωπικά που συμβάλλουν και μισθούν το έργο μας. Θα ξεκινήσουμε με τα χορευτικά μας, παιδιά δικά μας, το εκπαιδεύοντας στον χώρο μας, το παιδικό χορευτικό, ενήλικες χορευτές και το συγκρότημα μας στο επίσημο χορευτικό. Εύχομαι σε όλους υγεία, αγάπη, ευτυχία και πρόοδο και καλή διασκέδαση. Yeah.
την επόμενη μέρα και στο ίδιο κέντρο στα όρη των Μετζάνιδων έκαμε μια μεγάλη πετυχημένη εκδήλωση ο Σύλλογος Κρητών Πανασού από το Ηράκλειο Κρήτης. Η πρόεδρος, η κυρία Νίτσι Τζιβλοστεφανάκη Κογκάτσι, με μεγάλη προσφορά στο Σύλλογο και στο χωριό της, διότι πέραν των πολιτιστικών δρόμενων, ο Σύλλογος προσφέρει και πάρα πολύ σε διάφορα έργα και φυσικά για την εκκλησία του χωριού, όπου για το λόγο αυτό ανέβηκε και ο ιερέας του χωριού, κύριος Σάββας Κεφαλογιάννης, και με την παρουσία του ήθελε να τιμήσει και να ευχαριστήσει την κυρία Τζιβλοστεφανάκη και το Συμβούλιο για την προσφορά του στην εκκλησία του χωριού. Πολύπλευρο το έργο λοιπόν του Συλλόγου Κρητών Πανασού, αγαπητοί μου φίλοι, και σε κάποια εκπομπή στο προσεχές μέλλον θα μιλήσουμε με την πρόεδρο και μέλη του Δέλτα Σίγμα που θα μας ενημερώσουν για τη δραστηριότητα του Συλλόγου. Πάμε όμως να δούμε την εκδήλωση πώς εξελίχθηκε στο κατάμεστο κέντρο αόρητων Μερτζάνιδων την Κυριακή το μεσημέρι, φίλοι μου. Δείτε.
Έχω να δηλώσω ότι έχω να σας συγκεκριμένω τόσο πολύ, πολύ ξέρω, ήταν χρόνος που πολύ ξέρω από εδώ. Ευχαριστήθηκα πολύ. Να ξέρετε ότι σήμερα κατάλαβα ότι ο παραγωγός έχει μεγάλη δύναμη. Να έχουμε όλοι το νου μας, να είμαστε πολυασμένοι, να σμίγουμε πιο συχνά και εδώ και κάτω και δεν θα πέσει κανεί μας. Να είναι για το καλό όλο μας. Καλή διασκέδαση, καλή βραδιά. Αυτά, φίλοι μου, σε αυτή την εκπομπή. Να σας ευχαριστήσω για τα καλά σας λόγια από όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό που η εκπομπή μου παίζει σε συνεργαζόμενες τηλεοράσεις, γιατί η πληρωμή αυτής της εκπομπής είναι τα καλά σας λόγια με τα τηλέφωνα τα οποία με παίρνετε. Σας χαιρετώ και στην άλλη εκπομπή με καλό. Γεια σας, φίλοι μου. Μα ήθελα να
πολύ. Ξύπνησε αστέρι, αστέρι του ουρανού. Θα την κάψω, θα την κάψω την καρδιά. Να σου να αέρας, να σου να αέρας να μπαινες. Έλα πει τη μητέρα τσαρκωδιά στις λευτερές γυάλτας θάλασσες.